πρωί μπορεί να πιάσει και 200 και 300 κιλά. Ξεπερνάνε τα 2 εκατομμύρια το μήνα. Κατήγγειλε τους παράνομους, του κάψαν το σκάφος και άλλονου το σπάσαν την γανή. Είναι μια οργανωμένη μαφία με εμπόρους, με ομαδούλες σε κάθε παράκτιο χωριό ή πόλη. Donnez-moi le bouquet marin, une petite salade et bourdette. C'est un excellent choix, moi également. Καλησπέρα σας. Ακόμα και ο James Bond είχε παραγγείλει γαρίδες αμβρακικού στην ταινία «Για τα μάτια σου μόνο» που γυρίστηκε στην Ελλάδα πριν από 30 χρόνια. Η γάμπαρη πάντως παραμένει ο κόκκινος χρυσός για όσους ξέρουν από θαλασσινές γεύσεις και κυρίως για όσους τις εμπορεύονται, με σκηνές αστυνομικής ταινίας να εκτιλήσονται δυστυχώς ακόμα και σήμερα και στην πραγματικότητα. Σε πρώτο πλάνο φέρνουμε λοιπόν απόψε τον πόλεμο που μένεται στον αμβρακικό, με αλλιευτικά από τη μία πλευρά να συγκεντρώνουν με παράνομα εργαλεία ψαριές ακόμα και 200 κιλών το βράδυ, με κέρδη έως και 2 εκατομμύρια το μήνα, και το λιμενικό από την άλλη, μαζί με τους επαγγελματίες ψαράδες να παλεύουν να το σταματήσουν. Ελάτε μαζί μας στο οδηπορικό που κάναμε στον τόπο του εγκλήματος να δούμε πώς λειτουργεί το κύκλωμα μαύρων εκατομμυρίων ως άλλη μαφία στην περιοχή, τι επιφέρει αυτό το διαρκές έγκλημα όχι μόνο στην τοπική οικονομία αλλά και στον ίδιο τον αμβρακικό, υγροβιότοπο διεθνούς σημασίας που κατά τα άλλα προστατεύεται και από τη συνθήκη Ραμσάρ, αλλά και να ακούσουμε τι απαντούν οι αρμόδιοι και τι μπορεί να γίνει. Γιατί το ζήτημα, όπως είχε πει και ο νομπελίστας ποιητής Οδυσσέας Ελίτης, είναι τελικά από πού βλέπει κανείς τον ουρανό. Και θα προσθέσουμε εμείς και τι κάνει γι' αυτό, καθώς ο αμβρακικός δεν μας ανήκει, τον έχουμε δανειστεί από τα παιδιά μας και στα οποία πρέπει να τον παραδώσουμε ακέραιο, αν όχι καλύτερο. Όμως εκεί πλέον δυστυχώς οι ζωές δεν υπολογίζονται, όπως ανυπολόγιστα είναι και τα παράνομα κέρδη. Έχει παλιό καιρό το χειμώνα, δεν είναι για μικρά κορίτσια η θάλασσα. Αλλά όμως η Έλλη μου αντέχει. Έχει βγάλει μπουρίνι. Αλήθεια. Μπουρίνι εκεί που φεύγανε μεγάλοι. Ναι. Και άντεξε χωρίς να αρρωστήσει και χωρίς να φοβηθεί. Δύσκολος καιρός, αλλά δεν μας τρόμαξε. Δεν μας τρομάζει, όχι, όχι. Είναι το DNA μας. Τώρα δεν πιστεύω το κορίτσι μου να γίνει ψαράς, αλλά θα μπορούσε να το βγάλει πέρα όμως, αν χρειαστεί. Γιατί όχι. Δεν το εύχομαι. Ένα δύσκολο επάγγελμα. Βέβαια. Πολύ δύσκολο και πλέον δεν έχει και τις απολαβές που είχε παλιότερα. Αλλά στην ανάγκη όμως θα παλέψουμε και έτσι. Έτσι δεν είναι?
Από παιδί στη θάλασσα και ο Γιάννης μαζί με τον αδελφό του Βασίλη, με όνειρα και αγώνα σε κάθε κύμα. 30 χρόνια επαγγελματίες είχαν μόνο αντίπαλο τον καιρό. Μέχρι σήμερα. Αυτή εδώ είναι η σημερινή ψαριά της Γαρίδας. Τόσο λίγες. Τόσο λίγες. Και πολλές είναι. Τόσο λίγες. Τόσο λίγες. Με τα νόμιμα δίχτυα. Με νόμιμα δίχτυα. Τώρα είναι τα βασιρώμενα, τα παράνομα. Τα οποία δεν αφήνουν τίποτα. Δηλαδή σε σχέση με αυτά που θα πιάναμε, δεν πιάνουμε τίποτα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή 2 κιλά σε εμάς, αυτή είναι 100. Αυτή είναι η αναλογία. Βεβαίως. Γι' αυτό υπάρχει και αυτός ο πόλεμος. Μπορεί και παραπάνω. Γιατί δεν πιάνει μόνο αυτό το μέγεθος. Αυτό είναι το μέγεθος της κανονικής γαρίδας που πιάνουμε με τα νόμιμα εργαλεία. Μπορεί να προλάβει να κινήσει. Να αναπαραχθεί το είδος. Οι άλλοι? Οι άλλοι όχι. Θα καταντήσει να πάει μεζές στο ζερί. Και θα λέει ο άλλος πίνω ούζο με γάμπαρι. Δεν θα καταλαβαίνει όμως πώς έγινε αυτό και να φτάσει στο πιάτο του, με την παρανομία προηγήθηκε, τη ζημιά έχει κάνει. Έχουμε δεχτεί και απειλές. Έχουν συμβεί στο παρελθόν και κάποια ευτράπελα έχουν χτυπήσει συνάδελφο. Πάει ο άλλος δίπλα με το καΐκι, καταγεγραμμένο. Γεγονός, ήταν κι άλλοι εκεί και το έδειχνε την καραμπίνα. Για να σηκωθεί, να φύγει, να μην ρίξει τα δίχτυα του, να τραβήξει το σάκο. Και αυτό το κάνουν για να μένουν τα στόματα κλειστά. Βεβαίως. Δεν είναι μικρά εργαλεία. Είναι μεγάλα εργαλεία και πολύ καταστροφικά. Δεν μένει γόνος, δεν μένει ούτε το μεγάλο το ψάρι, ούτε το μικρό. Για να βγάλουν αυτοί 100 κιλά γαρίδα πετάνε 500, που είναι τόσοι σε μέγεθος. Και δεν μεγαλώνουν ποτέ. Δεν μεγαλώνει ποτέ, δεν γίνεται γονιός ποτέ. Εδώ ό,τι περάσει πεθαίνει. Έχουν γεμίσει άκρες νεκρές χελώνες. Το έχουμε καταγγείλει. Τι άλλο να κάνουμε. Πόλεμος για την ονομαστή γαρίδα του Αμβρακικού. Πόλεμος ακήρυχτος με θύμα τελικά κάθε μορφή ζωής σε έναν από τους μεγαλύτερους κλειστούς κόλπους στην Ελλάδα και ένα από τα σπουδαιότερα θαλάσσια λιβάδια διεθνώς. Ο νόμος απαγορεύει εδώ τα σειρώμενα εργαλεία που χρησιμοποιούνται στο ανοιχτό πέλαγος λόγω μεγαλύτερου βάθους. Κι όμως ο ίδιος ο νόμος τελικά επιτρέπει σε κυκλώματα κερδοσκοπίας και καταστροφής να δρουν από τη μία άκρη του κόλπου στην άλλη σε Πρέβεζα, Άρτα και Αιτωλοκαρνανία. Πάνω από 30 χρόνια ζωής έχει κλείσει ο Αλλιευτικός Σύλλογος Βόνιτσας και εδώ και μήνες οι επαγγελματίες της περιοχής προσπαθούν να ξυπνήσουν το κράτος ζητώντας πιο αποτρεπτικές ποινές. Με επιστολές τους και σε συνεργασία με όλους τους δήμους και τους αλλιευτικούς συλλόγους της περιοχής κοινοποίησαν το πρόβλημα σε όλα τα συναρμόδια υπουργεία ζητώντας τους μια κοινή νομοθετική ρύθμιση για να ακολουθήσει ως απάντηση το γνωστό ελληνικό μπαλάκι ευθυνών. Από το Υπουργείο Ναυτιλίας στα Υπουργεία Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, Περιβάλλοντος και Δικαιοσύνης, από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης στα υπόλοιπα Υπουργεία και από τα Υπουργεία Δικαιοσύνης και Περιβάλλοντος η μπάλα στην εξέδρα και στα χέρια όλων όσοι συμμετέχουν σε τέτοια κυκλώματα και κερδίζουν εκατομμύρια. Μόνο ο προσωπικός αγώνας των ίδιων των ψαράδων και κυρίως του λιμενικού Πρεβέζης αποδίδει. Θα ξενυχτήσουν και σε βάρδιες εκτός προγράμματος, θα παρακολουθήσουν ύποπτες κινήσεις και με δικά τους συμβατικά αυτοκίνητα ώστε να μην τους καταλάβουν και έτσι μόνο θα υπάρξει αποτέλεσμα.
πριν από λίγες εβδομάδες συνέλαβαν και άλλους 3 παράνομους αλίεις με 2 σκάφη και παράνομα εργαλεία, όμως εκείνοι την επόμενη κιόλας μέρα ξαναβγήκαν στην παρανομία και ξανάρχισαν τις απειλές σε όσους θα ξανανοίξουν το στόμα τους. Δεν δείχνουν να φοβούνται κανέναν, καθώς ακόμα κι αν τους πιάσουν, οι ποινές που προβλέπονται παραμένουν ασήμαντες μπροστά στα κέρδη τους, με το επίσημο κράτος να εθελοτυφλεί και τον πόλεμο στον αμβρακικό να μένεται. Και αυτό ζούμε, μια συνεχή καταστροφή. Γιατί έχει αφαιθεί από την νομοθεσία αυτό το κενό, που μπορεί πολύ κάλλιστα να καλυφθεί. Και προς τιμήν του το λιμεναρχείο, οι άντρες του και οι γυναίκες του, πρεβέζες, μας έχει, πώς να σου πω, ότι είμαστε σήμερα ακόμα στο επάγγελμα γιατί προσπαθούν και τα παιδιά. Με φιλότιμο. Με το δικό τους φιλότιμο. Αλλά δεν λύνεται το πρόβλημα με τη δίωξη μόνο. Εάν δεν χτυπηθεί η ρίζα του. Και ξεκινήσαμε, αγοράσαμε σκάφος εμείς σαν σύλλογος, ξεκινήσαμε περιπολίες, εντοπίζουμε. Ενημερώνουμε το λιμεναρχείο. Ενημερώνουμε το λιμεναρχείο. Και υπάρχουν αντίπεινα. Έχουν συμβεί αντίπεινα. Παραδείγματος, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μία τέντα στοιχίζει από 600-800 ευρώ. Στο καίγι μου εγώ τη βρήκα μαχαιρωμένη. Ως προειδοποίηση. Ως προειδοποίηση. Αλλά το μόνο πράγμα που φοβάμαι πραγματικά στη ζωή μου, πέρα από το Θεό, είναι το να μην έχω να ταΐσω τα παιδιά μου. Και επίσης φοβάμαι να μην σταθώ στο δίκαιο. Γιατί αυτός που αγνοεί το δίκαιο είναι άξιος της μοίρας του. Και άξιος της μοίρας μου δεν είμαι. Θα παλέψω. Was to walk away from you, my love. Could I laugh again? Πανέμορφο μπαλκόνι του αμβρακικού η Βόνιτσα σε υποδέχεται με ένα πλατή θαλασσινό χαμόγελο και με πολλές υποσχέσεις. Τα όνειρα όμως μοιάζουν σιγά σιγά να γίνονται εφιάλτης αν αναλογιστεί κανείς τη ζημιά στο βυθό που δεν φαίνεται. Μικρά σκάφη με μεγάλα παράνομα αλλιευτικά εργαλεία οργώνουν τον αμβρακικό, διαπράττοντας ένα ακόμα μεγαλύτερο έγκλημα περιβαλλοντικό και οικονομικό, με επαγγελματίες αλλιείς της περιοχής να μιλούν για τεράστια καταστροφή του γόνου, να έχουν φτάσει πλέον σε οριακή κατάσταση, με τις νόμιμες ψαριές να μην δίνουν συχνά ούτε μεροκάματο, να βλέπουν επίσης πολύ συχνά τα δίχτυα τους να καταστρέφονται από τα παράνομα εργαλεία, με το λιμενικό από τη μία πλευρά να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί και το κεντρικό κράτος από την άλλη να αδιαφορεί προκλητικά, μην εξυγχρονίζοντας την νομοθεσία και αφήνοντας σε όσους παρανομούν ποινές χάδι και αστεία πρόστιμα, αλλά και το πλεονέκτημα να επιστρέφουν στον τόπο του εγκλήματος και να απειλούν μάλιστα ως άλλη μαφία τους νόμιμους ψαράδες με όπλα και δολιοφθορές. Λιμενάρχα, πάμε για Κέφαλο σιγά σιγά. Σας το λέω και πάλι ότι θα πάρουν τα όπλα στα χέρια μας. Εμείς η πολιτεία δίνει κίνητρα κυρίως, κάντε τη δουλειά σας, εσείς άντε να πεθάνετε. Το πρόστιμο δεν είναι τίποτα για αυτό. Γιατί όταν θα πάει μια βόλτα, απλούστατα, γι' αυτό να πούμε τα 500 ευρώ τα βγάζει. Θα βγάλει πολλαπλάσια. Μέχρι 258 κιλά γαρίδα μέσα σε μια βραδιά. Το οποίο αυτό για να το πιάσω εγώ, π.χ. πρέπει να δουλέψω 2 μήνες. Ο Σαράς που κατήγγειλε τους παράνομους, του κάψαν το σκάφος του. Και αλλονού το σπάσαν τη μηχανή.
Και υπήρξαν και απειλές εσάς για να φύγετε και ακόμα και από τη θέση από το λιμάνι. Από το λιμάνι. Έχω ένα μηχανάκι που πηγαίνω, το πετάξα στη θάλασσα. Μου το σπάσανε προχτές. Προχτές ακόμα δεν ξεκινήσαμε να κάνουμε δουλειά. Μου το σπάσανε. Μπαίνουμε στο Πριάρ που λέμε εμείς εδώ οι ψαράδες. Μου σπάσανε τα φώτα. Είπαμε, αυτοί είναι εγκληματίες. Δεν είναι καθαροί ψαράδες. Με λίγα λεφτά αγοράσαμε ένα σκάφος. Κάνουμε μόνοι μας περιπολίες κάθε βράδυ ξεχωριστά άτομα. Άλλα άτομα ξέρω εγώ. Μια φορά, δύο φορές. Και να βλέπετε την εικόνα, να βοηθάτε και τον λιμενικό. Απλώς εμείς τι κάνουμε, δεν πηγαίνουμε απάνω. Δεν είμαστε εμείς. Οι αρχές. Οι αρχές. Τώρα αν φτάσω κόμπο στο χτέν και πέσα και έρθει πάνω μου, εκεί να βάλει Θεό στο χέρι του. Τίποτα άλλο δεν λέω. Γιατί εμείς έχουμε μια παροιμία εδώ στο χωριό μας, σας τι λέμε. Καλύτερα χωροφύλακες παρά παπάδες. Κλίμα εκρηκτικό. Αλήθειες που σοκάρουν, εγκλήματα στο σκοτάδι. Με το γυμνό μάτι να μην ξεχωρίζει τίποτα, η εμπειρία όμως των ψαράδων πολλά, το φιλότιμο των λιμενικών ακόμα περισσότερα και το ειδικό φίλτρο στη δική μας κάμερα τα πάντα. Κάθε κίνησή τους μένει στη σιωπή. Σιωπή που πλέον γίνεται κραυγή από τους επαγγελματίες αλληλείς της Βόνιτσας και με στοιχεία όπως αυτό το παράνομο σειρώμενο εργαλείο που εντόπισαν στη θάλασσα και παρέδωσαν στο λιμεναρχείο. Αυτό λοιπόν είναι το δίχτυ, ναι, που έχουν αυτές οι τριάδες βυθούς. Αυτό ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι το εργαλείο της μηχανότρατας, το οποίο έχουν τα καΐκια στη μέση αλληλεία. Και το χρησιμοποιούν μέσα στον αμβρακικό που δεν επιτρέπεται. Στον αμβρακικό που απογορεύεται αυστηρός τέτοιο σειρώμενο εργαλείο. Και αυτό δένεται στη βάρκα. Το σκοινί δένεται στη βάρκα. Αυτή είναι η λεγόμενη πόρτα, η οποία κρατάει το εργαλείο αυτό στον πυθμένα. Έχει βάρος δηλαδή. Ναι, έχει βάρος και έχει την ιδιότητα, η πόρτα είναι, αυτά είναι τα ζύγια της. Ναι. Έχει την ιδιότητα μόλις το τραβάνε η πόρτα να ανοίγει, να το κρατάει ανοιχτό το εργαλείο. Οπότε όσο προχωράει η βάρκα και φεύγει, αυτή από όσο ανοίγει. Να ανοίγει αυτό. Και παίρνει περισσότερο ψάρια. Ό,τι βρίσκει μπροστά του, τα πιο μικρά μέχρι χελώνες, τα πάντα αρέσει. Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should. Αν δουλέψει όλη τη νύχτα μέχρι το πρωί, θα μπορεί να πιάσει και 200 και 300 κιλά. Επειδή είναι τόσο μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο το εργαλείο αυτό. Ναι. Και όπως βλέπεις, μας χωράει και εμάς μέσα. Σε ένα σκάφος 5 μέτρων το τραβάει αυτό. Ένα σκάφος τόσο μικρό, με μια υποδύναμη πόσο? 30 ύπος υποδύναμη. Δεν το πιάνει το μάτι σου. Βέβαια. Τι ζημιά μπορεί να γίνει. Έτσι, μπράβο. Και κινούμενη η βάρκα, σέρνει το δίχτυ όλο αυτό. Με ταχύτητα 1,5 με 2 μίλια και ό,τι βρει μπρος το παίρνει μέσα. Αυτή είναι η γαρίδα μας. Για αυτή τη γαρίδα γίνονται όλα λοιπόν εδώ. Είπαμε, είναι ο κόκκινος χρυσός του αμβρακικού. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Όχι, είναι μοναδικό είδος, όχι στην όψη, στη γεύση ακόμη περισσότερο που λέμε. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της? Πρώτα απ' όλα ο χρωματισμός της είναι τα χρώματα της τίγρης, γι' αυτό λέμε ότι είναι και γαρίδα τίγρης λέγεται αλλιώς. Έχει το μπλε στην ουρά της, τους ιριδισμούς, τους μπλε. Φαίνονται. Φαίνονται. Εδώ, ναι. Και τα μουστάκια της άσπρα. Που είναι πιο μακριά. Ναι. Ακόμα μία αυτοψία μας σε όσα συμβαίνουν στο σκοτάδι ξεκίνησε αυτή τη φορά ξημέρωμα. Με το Άγιος Γεώργιος του Θωμά, επαγγελματία ψαρά της περιοχής, πήγαμε στο πεδίο μάχης στα ανοιχτά. Εκεί όπου λιγοστεύουν πλέον οι ψαριές, λιγοστεύει η ζωή και το μέλλον. Take me back to my boat on the river. I need to go down. I need to come down.
Εγώ σε αυτή τη δουλειά, από τον πατέρα μου, έμαθα την τέχνη όταν ήμουν μικρός. Σπούδασα γυμναστής και επιτυχίες είχα στον ΑΣΕΠ και προϋπηρεσία. Εγώ στην εκπαίδευση δούλεψα 2 χρόνια ως ορομίστιος, δούλεψα σαν προπονητής κάποια διαστήματα. Άνοιξα ένα γυμναστήριο, αλλά πλέον έβλεπα ότι τα πράγματα δεν βγαίνουν πέρα εύκολα και γύρισα ξανά σε αυτή τη δουλειά. Δεν το βάλατε κάτω όμως? Φυσικά όχι. Το πάλεψα για... έπρεπε να τα βγάλω πέρα. Μπορεί να είναι μια δουλειά κουραστική, να είναι στο κρύο, στην υγρασία, στον αέρα, στον ήλιο, το καλοκαίρι. Όμως δεν πάβει να είναι μια δουλειά που είναι τίμια. Βέβαια το κακό είναι ότι σιγά σιγά τείνει να εκλείψει το αλίευμα. Λόγω της οικονομικής κρίσης είναι πολύ πιο εύκολο για κάποιον να φτιάξει ένα σειρόμενο αλλιευτικό εργαλείο το οποίο θα κοστίσει 600, 800, 1000 ευρώ μόνο παρά να φτιάξει δίχτυα για μια σεζόν για τη γαρίδα που θα χρειαστεί 2 και 3 χιλιάρικα. Βλέπω αισθητή μείωση. Τα σειρώμενα αλλιευτικά εργαλεία που χρησιμοποιούν για την παράνομη αλληλεία της γαρίδας που καταστρέφουν. Κάνουμε φυσικά τη μικρή τη γαρίδα, τη σουπιά και ό,τι άλλο αλλιεύμα υπάρχει. Καταστρέφεται ένας τόπος, ένας ψαρότοπος. Οι πέτρες που βλέπουμε? Οι πέτρες που βλέπετε είναι από ένα μέρος πετρόδες που περάσαμε κοντά. Καταστρέφεται και ο τόπος κάτω. Υπάρχει ζημιά και στο βυθό. Με συνέπεια τα ψάρια να μην έχουν μέρη στα οποία να πάνε να φάνε, να προστατευτούν. Καταστρέφεται όλος ο κόλπος γιατί κάθε κομμάτι της αλυσίδας που θα λείπει θα σπάνε οι κρίκοι. Σιγά σιγά δεν θα μείνει αλυσίδα. Αυτή είναι η γαρίδα μας. Για αυτή τη γαρίδα γίνονται όλα λοιπόν εδώ. Είπαμε, είναι ο κόκκινος χρυσός του αμβρακικού. Από το Μάρτι έως τα μέσα Ιουνίου είναι η λεγόμενη εποχή της σουπιάς. Όμως πλέον μεροκάματο δεν υπάρχει, όπως τα πουν επαγγελματίες ψαράδες του αμβρακικού, καθώς μέχρι πρότινος στα 100 μέτρα δίχτυ έπιαναν έως και 10 σουπιές και τώρα μία σουπιά στα 200 μέτρα και όχι πάντα. Έχω μάθει ως γυμναστής το αγωνίζεστε, το καλώς αγωνίζεστε. Αυτό προσπαθούσα να περάσω και στους μαθητές μου που είχα στο σχολείο για χρόνια. Γιατί στίβος είναι και στο αθλητισμό, στίβος είναι και εδώ πέρα. Και στη θάλασσα. Και στη θάλασσα στίβος είναι, γιατί είναι αγώνας ζωής εδώ και είναι αγώνας στα αθλήματα που κάνουν οι αθλητές. Αν είχαμε, ας πούμε, μία ποινή σε κάποιον ο οποίος κάνει χρήση αναβολικών. Μια ποινή ότι δεν θα συμμετέχει για έναν αγώνα ή δεν θα συμμετέχει για 10 μέρες, για 15 μέρες ημερολογιακές. Μόνο. Πιστεύω ότι όλοι οι αθλητές θα ήταν λοπαρισμένοι. Και θα διαλέγαν σε ποια meeting θα πάνε ή θα χάνανε ένα αγώνα το χρόνο. Και τι έγινε. Δεν τους ενδιαφέρει. Μα και αυτοί δεν τους ενδιαφέρει, γιατί αν τους πιάσουν μια φορά το χρόνο θα χάσουν μια μέρα ψαρέματος το χρόνο. Για μένα ουσιαστικά δεν υπάρχει νόμος. Ένας νόμος ο οποίος δεν έχει ισχύ στην πράξη είναι ανύπαρκτος. Όπου υπάρχει άμυλα, υπάρχει και νίκη, είχε πει ο Αριστοτέλης. Με την παρανομία όμως στον αμβρακικό να έχει γίνει πλέον η σκληρή καθημερινότητα και η νίκη των λίγων. Και δεν μιλάμε μόνο για εγκλήματα που γίνονται τη νύχτα, αλλά και την ημέρα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει και στην άλλη πλευρά του αμβρακικού, στην Πρέβεζα. Πόσο ανοίγει το κύκλωμα παρανομίας, ποιοι άλλοι εμπλέκονται και κυρίως πώς λειτουργούν. Ποιες είναι οι τακτικές που ακολουθεί αυτή η νέα μαφία του αμβρακικού, τι ρόλο παίζουν τα φώτα, τα ραντάρ και οι κράχτες, αλλά και πώς απαντά το λιμενικό. Εκτός από τις καταστροφές και τις απειλές, τι άλλα μέσα έχουν επιστρατεύσει. Σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί, εδώ σε πρώτο πλάνο.
Μόλις δουν ότι σκάφος έρχεται προς τα πάνω τους, ειδοποιεί τους κυρίως, είτε τη μαζεύουν, έχουν βρει και ένα άλλο κόλπο. Περήφανη και με άβρα Ιωνίου η Πρέβεζα, γραφικό ψαροχώρι από τον 11ο αιώνα με Έλληνες και Βενετούς ψαράδες, ιστορικό λιμάνι από τα ελληνιστικά χρόνια, βλέπει τον Αμβρακικό από ψηλά και από βόρεια. Και εδώ πάντως οι επαγγελματίες αλληλείς κρούουν τον κόδωνα του κινδύνου για το μέλλον του κόλπου από τη χρήση παράνομων αλλιευτικών εργαλείων και βάζουν στο τραπέζι άλλους τρεις παράγοντες. Τους ερασιτέχνες αλληλείς που αυξάνονται κατακόρυφα και που, όπως λένε, συχνά είναι λιγότερο συνειδητοποιημένοι, τις ιχθυοκαλλιέργειες μέσα στον κόλπο τη στιγμή που προστατεύεται από τη συνθήκη Ραμσάρ ως υγροβιότοπος διεθνούς σημασίας, αλλά και τα έργα στο στόμιο του λιμανιού της Πρέβεζας που σε συνδυασμό με την υποθαλάσσια σύραγγα δυσχεραίνουν την ανανέωση των υδάτων με επίσης μεγάλο κόστος για τα ιχθυαποθέματα. Σύμφωνα μάλιστα με έρευνα του Μετσόβιου Πολυτεχνείου, η ανανέωση υπερβαίνει τα 3 χρόνια. Δηλαδή, οποιοδήποτε απόβλητο πέσει μέσα στον κόλπο χρειάζεται πάνω από 3 χρόνια για να μεταφερθεί στην ανοιχτή θάλασσα. Ενώ μια νέα εκβάθυνση του στομείου, μόλις 5 μέτρων, θα επιτάχυνε τη διαδικασία κατά 38%, πόσο μάλλον μια πιο συντονισμένη παρέμβαση. Άμεση κινητοποίηση και ευαισθητοποίηση είναι πάντως και εδώ το σύνθημα, ακόμα και από ψαράδες που στο παρελθόν υπήρξαν παράνομοι και πλέον καλούν όσους συνεχίζουν να σταματήσουν όσο είναι καιρός, προτού ο πανέμορφος Αμβρακικός μετατραπεί σε ένα θαλάσσιο νεκροταφείο. Πρέβεζα λεγόταν φτωχομάνα και ο λόγος ήταν ο Αμβρακικός. Έτρωγε μισή Ελλάδα από τον Αμβρακικό. Τότε που δεν υπήρχαν τα μέσα να φτάσουν έγκαιρα τα ψάρια εκεί. Σήμερα που υπάρχουν τα μέσα, δεν έχουμε τα ψάρια. Έπρεπε το λιμάνι να έχει 3 γέφυρες, τα οποία να περνάνε τα νερά. Και δεν έχει. Ναι, έχουν βάλει 3 σωλήνες οι οποίοι έχουν κλείσει και είναι 20 εκατοστά να περνάει η ροή του νερού. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, όλα αλυσίδα είναι. Κάποιες τρέλες μπορεί να τις έκανα κι εγώ εδώ και 20 χρόνια και βλέποντας ότι με τα συγκεκριμένα πράγματα μόνο ζημιά μπορεί να κάνεις. Είδατε τη ζημιά και το αφήσατε. Και το άφησα. Πιστεύω να ακολουθήσουν κι άλλοι και να κάνουν το ίδιο. Να σας πω μόνο ότι αυτή τη στιγμή στον Αμβρακικό υπάρχουν γύρω στις 7.000 ερασιτεχνικές άδειες με 8 και επαγγελματικά σκάφη είναι 800. Μπορείτε να καταλάβετε δηλαδή τη διαφορά. Και όταν δικαιούται ο ερασιτέχνης 3 κιλά ψάρια την ημέρα, χωρίς να ελέγχεται, 3 κιλά ψάρια, 20 κιλά ψάρια την εβδομάδα, μπορείτε κι εσείς να καταλάβετε ότι αυτά τα ψάρια δεν γίνεται να τα τρώει. Μπορεί να μπει μέσα για ψάρεμα, να βγει μετά από 2 ώρες με 3 κιλά ψάρια και έχει δυνατότητα να ξαναφύγει χωρίς να ελεγχθεί και να ξαναγυρίσει με 3 κιλά ψάρια. Ας έχουν δηλαδή και εκείνοι ένα ημερολόγιο όπως εσείς. Τι να σας πω ότι
έχει πιαστεί άνθρωπος ο οποίος δούλευε στην τράπεζα. Και ήταν ερασιτέχνης δηλαδή, αλλά είχε τέτοιο αλλιευτικό παράνομο εργαλείο. Ναι. Και πέρασε αέρας. You got your reasons, I got my wants. Still got that feeling, but I'm too old to die young now. Το έγκλημα και από αυτή την πλευρά του Αμβρακικού ίδιο. Σε καΐκια με φώτα σβηστά, με ερασιτεχνική άδεια κάποιες φορές για ασπίδα ασυλίας και παράνομα σειρώμενα εργαλεία, με κέρδη και καταστροφή που επίσης δεν υπολογίζονται. Με το λιμενικό να αγωνίζεται νύχθημερών, τους παράνομους να πολλαπλασιάζονται προκλητικά, δείχνοντας ότι δεν φοβούνται κανένα νόμο ή πρόστιμο, και τους ψαράδες της Πρέβεζας επίσης να ζητούν από το κεντρικό κράτος να ξυπνήσει πριν να είναι πολύ αργά. Εκείνη τη επαγγελματίες υπεραγγελίες, δεν είναι μόνο από τους ερασιτέχνες. Το θέμα είπα πρέπει να μπει μια διαχείριση σωστή. Φέτος το καλοκαίρι του λιμεναρχείου έπιασε κάποιον ο οποίος ήταν από το Μεσολόγγι. Δεν ήταν από εδώ. Αλλά ερχόταν εδώ και έκανε αυτή τη δουλειά. Ναι, με έναν άσχετο ερασιτέχνη και τους πιάσανε πίσω. Τους πιάσανε όμως. Ήρθε από το Μεσολόγγι να ψαρέψει εδώ. Δεν ήρθε να ψαρέψει νόμιμα, ήρθε να ψαρέψει παράνομα. Round and round, round we go. What stops? Nobody knows it. Μελέτες και αλλαγές στο στόμιο του λιμανιού της Πρέβεζας για την καλύτερη ανανέωση των υδάτων προχωρούν, θα πούν οι υπεύθυνοι του φορέα διαχείρισης Αμβρακικού. Όπως και ότι περιπολίες γίνονται και με το δικό του σκάφος για εντοπισμό των παράνομων. Αποτέλεσμα δεν βλέπουμε, απαντούν οι ψαράδες για έναν κύκλο καταστροφής που ανοίγει συνεχώς. Και κάποιοι επαγγελματίες δεν σέβονται. Και κάποιοι ερασιτέχνες, για να μην τους βάζουμε όλους, δεν σέβονται. Και αυτοί με τις ιχθυοκαλλιέργειες είναι κάποιοι οι οποίοι δεν σέβονται. Ο Αμβρακικός υποτίθεται ότι προστατεύεται από κάποια συνθήκη Ραμσάρ. Εγώ δεν το είδα αυτό στον Αμβρακικό όσο αφορά τις ιχθυοκαλλιέργειες. Μιλάγανε παλιά για 5 μονάδες ιχθυοκαλλιέργειες και σήμερα στον Αμβρακικό αριθμούμε 30. Δεν είδατε να υπάρχουν ποινές? Δεν είδα μέχρι σήμερα να υπάρχουν ποινές. Έχει μείνει ο έλεγχος μόνο στον ψαρά. Μόνο τι κάνουν οι επαγγελματίες. Και από εκεί και πέρα, χάος. Τίθεται ένα θέμα υπερβάσεων. Υπάρχουν περιπτώσεις που οι μονάδες έχουν παραπάνω παραγωγή από αυτή που λέει η άδειά τους. Μπορούν να θεωρηθούν μικρές και εντός των ορίων. Δεν έχουμε, ας πούμε, κάποια στοιχεία για μεγάλες υπερβάσεις που θα μπορούσαν να δημιουργήσουν πρόβλημα. Θεωρούμε ότι αυτός ο αριθμός των μονάδων δεν είναι μεγάλος για τον Αμβρακικό. Και τότε γιατί ο Αμβρακικός ως σημαντικός υγροβιότοπος εξαιρέθηκε από το Εθνικό Σχέδιο Αύξησης Ιχθυοκαλλιεργειών, θα πούν οι επαγγελματίες ψαράδες. Ο νόμος είναι ίδιος για όλους και η εφαρμογή του δεν έγκυται στην κρίση κάποιων. Αργοπεθαίνουμε με τα παράνομα αλλιευτικά εργαλεία λόγω αστείων προστίμων που επιβάλλει ο νόμος και δεν αποτρέπουν κανέναν. Γιατί λοιπόν ακόμα και στα προβλεπόμενα να υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά? Υπάρχει η ιχθυοκαλλιέργεια η οποία έχει πιαστεί και της έγινε σύσταση. Μια απλή σύσταση. Όταν μια ιχθυοκαλλιέργεια μπορεί, ξέρω εγώ, να έχει 150 τόνους το χρόνο και έχει 200, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το ελέγξει κανένας. Ποινές. Για όλους. Για όλους. Να πονέσει η ποινή εκεί που πρέπει. Το χρηματικό ποσό δεν μου λέει κάτι και δεν μου λέει γιατί. Δεν ξέρω τι μεροκάματο αυτή τη στιγμή μπορεί να μπορέσει να βγάλει αυτός που κάνει παράνομα αυτή τη δουλειά. Θα μπορούσα εγώ που θα τον δω αυτό να τον πάω στο λιμεναρχείο. Ξεκάθαρα. Απλά ξέρετε κι εμείς έχουμε σκάφη, φοβόμαστε. Υπήρξε σκάφος το οποίο το βυθίσανε. Εδώ στην Πρέβεζα. Το κάνανε ζημιά, ναι. Και όταν ο άλλος δεν έχει να χάσει κάτι, όταν εγώ θα πρέπει να ζήσω στην οικογένειά μου από εδώ μέσα, εν μέρη, δεν μπορώ να κάνω και το χωροφύλακα.
οργή απελπισίας από κάθε πλευρά του Αμβρακικού. Εγκλήματα που δεν συμβαίνουν τελικά μόνο το βράδυ. Όμως τη νύχτα παίρνουν ακόμα χειρότερες διαστάσεις. Καλώς ήρθες ξένε στον τόπο μου. Άραξε διπλά να σου βάλω ένα κράσι. Να πιεις, συγχώρεσέ με λιγάκι για τον τρόπο μου. Μα με βρήκες στην αγκαλιά της ντροπής. Εγώ πηγαίνω και στο Ιόνιο. Τώρα στο Αμβρακικό είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Τέτοιες ώρες μπορεί άλλοι κάποιοι να κάνουν άλλες δουλειές. Και επιλέγουν να βγουν, ας πούμε, τέτοιες ώρες, βραδινές ώρες. Βραδινές πάντα, γιατί η γαρίδα βγαίνει τη νύχτα, δεν περπατάει την ημέρα. Γι' αυτό. Γι' αυτό με βλέπεις μέσα στις σκιές. Σαν να φοβάμαι και να θέλω να γλιτώσω. Μια προσευχή σε ένα περβόλι με ελιές. Δεν με αφήσανε ποτέ να την τελειώσω. Νόμοι που δεν προστατεύουν κανέναν μας και παράνομοι που επιβάλλουν με το έτσι θέλω τους δικούς τους. Όταν όμως δεν μπορούμε πλέον να ζήσουμε, δεν έχουμε και τίποτα άλλο να χάσουμε. Θα πούν οι ψαράδες στη Βόνιτσα, αρνούμενοι να δεχτούν το αδιέξοδο στο οποίο τους καταδικάζει το κράτος. Προσωπικά κάθομαι, προσέχω τα δίχτυα μου. Πολλές φορές με έχει έρθει το λιμεναρχείο το βράδυ επάνω, μου λέει τι κάνεις, κάθομαι στα δίχτυα του λέω. Γιατί γι' αυτό και γι' αυτό. Και καλά κάνω. Δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Εγώ. Αυτό ζητάμε τον νόμο να μπει μπροστά. Έχει τύχει να πέσεις κοντά σε παράνομη τράτα, σε τράτα? Βεβαίως πήγα να πέσω πάνω σε σκάφος. Επειδή? Επειδή τραβούσε χωρίς φώτα. Είναι τακτική. Τακτική αυτή, βέβαια. Έχουν τα ραντάρ τους, εμένα με βλέπουν, εγώ δεν τους βλέπω. Και θέλουν να μην τους βλέπουν οι άλλοι, γι' αυτό και δεν έχουν φώτα. Μα γι' αυτό είναι παράνομο. Μέσα έχουμε φώτα στα καΐκια που φαίνονται από 5 μίλια. Οπότε όταν βλέπουν τον άλλον να έρχεται από μακριά, να φεύγουν. Φεύγουνε. Μπορεί να μην φύγουν όμως. Όπως έγινε με σένα που έπεσες, λες, παραλίγο πάνω. Παραλίγο επάνω. Στα 20 μέτρα θα έπεφτα επάνω του. Και αυτός θα πήγαινε στον πάτο και εγώ θα πάθανα ζημιά. Γιατί όμως, εγώ βγαίνω για μεροκάματο. Δεν πάω για παρανομία. Αν ήθελα για παρανομία, το έκανα κι εγώ. Δεν το θέλω αυτό. Είμαι επαγγελματίας, θέλω το μέλλον. Κάτω από το φως το μέτωπο έχει συνδρομένο. Μα το προσέχεις καθαρό, δεν θα ντραπείς. Οι άλλοι παίξανε μαζί μου στους αιώνες. Αυτοκράτορα με χρήσανε, με κάναν στρατηγό. Τα απλά μου λόγια τα σκορπίσαν σαν κανόνες. Και δεν ήξερα τίποτα εγώ. Μόνο αυτά ήταν σήμερα. Άντε να βγάλεις οικογένεια πέρα με αυτά. Μας αναγκάζουν να πολεμήσουμε μόνοι και άνισα θα πούν, αλλά θα το κάνουμε. Και ελλείψη επαρκούς νομοθεσίας θα βγουν περιπολία με δικό τους σκάφος για να τσεκάρουν και να ειδοποιήσουν το λιμενικό, ανοίγοντας έτσι έναν πόλεμο που κανείς δεν ξέρει που θα φτάσει απέναντι σε μια μαφία όπως την περιγράφουν. Με κράχτες και πληροφοριοδότες, με κέρδη εκατομμυρίων, αλλά και απειλές και δωροδοκίες για να κλείνουν τα στόματα. Κι όμως μυρίζεις ουρανό και χώματα κι αυτή την όμορφη δροσιά της σιωπής. Είναι που με έφεραν εδώ, αλόκοτα μαλώματα. Άκου λοιπόν τι θα τους πεις. Το λιμεναρχείο καταρχήν έχει τα ναρκωτικά. Έχει λαθρομετανάστες που γίνεται της κακομοίρας. Έχει την παράνομη αλληλεία. Πού να πρώτο πάει. Να αφήσει τα ναρκωτικά να πάει να πιάσει την τράτα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και είναι και ένα ρίσκο κάθε περιπολία, αλλά συνεχίζεται. Οι άλλοι οι σύλλογοι που έχει ο Αμβρακικός δεν ενδιαφέρονται καθόλου. Μόνο ο σύλλογος της Βόνιτσας. Όταν λέμε θα πάρετε ένα σκάφος να βγείτε έξω να προστατέψετε και εσείς το Αμβρακικό και λένε όχι, εμάς δεν μας κάνει ζημιά. Ναι. Υπάρχει ο φόβος. Ναι. Ή φοβούνται ή δωροδοκούνται. Γιατί και εμένα έχουν προσπαθήσει να με δωροδοκίσουν. Δηλαδή. Να μου πούνε, με ρίχνεις τα δίχτυα σου εδώ απόψε, ρίξεις τα σε άλλη μεριά, να πάμε το βράδυ να τραβήξουμε εμείς εκεί και πάνω στα δίχτυα σου στη Μαδούρα θα σου έχουν 5 κιλά γαρίδα δεμένη. Ή μην πηγαίνεις να τα ρίξεις καθόλου τα δίχτυα και θα σου φέρω το γαρίδα στο σπίτι. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Αλλά αυτό δεν το δέχομαι με τίποτα εγώ. Γιατί αυτά τα 5 κιλά γαρίδα που θα μου φέρουν θα είναι μια μέρα ένα μεροκάματο, δεν θα λέει τίποτα. Μετά από 3-4 χρόνια, τι θα γίνει ο Αμβρακικός, θα μείνει μια νεκρή θάλασσα. Νεκρή θάλασσα. Αυτούς τους είδα, τους άκουσα, τους νιώθει το πετσί μου. Προτιμώ τα καρφιά που με κρατάνε στο σταυρό. Αυτοί που λύσαν ακριβά τη γέννησή μου. Αυτοί φυλάνε το σκοτάδι θησαυρό. Αφού φωνάζουν όλοι αυτοί κι αφού σκοτώνουν στο όνομα σου, θα πω αναβάλε τη γιορτή. Πας να ξαπλώσεις τα καρφιά σου.
Θα πω ο χρόνος πως τρελάθηκε, δεν κάνει στάση Γολγοθά. Θα πω παράξενος πως χάθηκε και φύγε οριστικά. Δεν σέβονται κανέναν. Κανέναν. Και όταν τους πει και κανένας τίποτα, υπάρχει περίπτωση να το κοπανίσουν κιόλας. Καταλάβατε. Υπάρχουν οι κράχτες που λέμε. Αυτοί. Μόλις ξεκινήσει το λιμεναρχείο, το ειδοποιεί, έρχεται. Και όταν φύγει, του λέει έφυγε. Εγώ ο ίδιος έχω δει άνθρωπο ο οποίος ειδοποίησε με το κινητό όταν έρχεται το λιμεναρχείο. Έχουν τσιγιαδόρο στους σκάφους του λιμεναρχείου, στους σκάφους του συλλόγου, άμα είναι στη θάλασσα, στο σπίτι μου πολλές φορές, τσιγιαδόρο. Στο σπίτι σας. Βέβαια. Ώστε να ελέγχουν τις κινήσεις σας. Ναι. Αν πάτε να πάρετε το σκάφος για να βγείτε, ας πούμε. Ναι, τσιγιαδόρο στη θάλασσα να δουν πού πέφτουν τα δίχτυα, να δουν αν είναι ο τόπος ελεύθερος για να τραβήξουν. Έχουν παντού τσιγιαδόρους αυτοί και πληρώνουν αδρά λεφτά γιατί είναι πάρα πολλά τα λεφτά τους. Οπότε δεν έχουν έννοια για το πόσο θα δώσουν. Αυτό ο τζίρος όταν δουλεύουν όλοι μαζί, δηλαδή σε εποχή που είναι πολύ η γαρίδα ή Μάιο ή Οκτώβριο, Νοέμβριο, ξεπερνάνε τα 2 εκατομμύρια το μήνα. Με πρόχειρος υπολογισμούς. Πάρα πολλά τα λεφτά. Πολλά λεφτά. Και είναι όλα μαύρα αυτά. Παιδιά, βλέπω ένα σκάφος γύρισε πίσω από το βράχο. Πού ακριβώς? Στο κέφαλο από πίσω. Ωραία, θα πάμε να το ελέγξουμε. Νύχτα με φώτα σβηστά βγαίνουν οι παράνομοι αλληλείς με επιχειρήσεις, με πλωτά αλλά και χερσαία μέσα. Απαντά το λιμενικό στο κυνήγι κάθε τέτοια στράτας που σαρώνει το λιβάδι στο βυθό εδώ στον Αμβρακικό. Να κάνουμε έναν έλεγχο. Οι γνωστοί πληροφοριοδότες πάντως παρακολουθούν συχνά ακόμα και το σκάφος του λιμενικού, ενώ επαγγελματίες ψαράδες που εμπλέκονται στο κύκλωμα με μεγάλα αλλιευτικά σκάφη και ραντάρ ενημερώνουν τους παράνομους αλλιείς, κάνοντας έτσι το έργο του λιμενικού ακόμα πιο δύσκολο. Καθώς τότε οι παράνομοι ειδοποιούνται, κόβουν τα σκοινιά και φουντάρουν στη θάλασσα το παράνομο αλλιευτικό εργαλείο, καταγράφουν με GPS το στίγμα και είτε επιστρέφουν την επόμενη και το μαζεύουν, είτε μένουν και κάνουν ότι ψαρεύουν και ότι απλώς ξέχασαν να ανοίξουν τα φώτα ναυσιπλοείας. Οι παράνομοι αλλοίς θα υπάρχουν και θα εξακολουθούν να υπάρχουν. Και εμείς κάνουμε ό,τι είναι δυνατό σαν λιμενικό σώμα να περιορίσουμε την παράνομη αλλοία. Ολόκληρος ο αμβρακικός κόλπος ελέγχεται μόνο από ένα σκάφος. Τη στιγμή που μάλιστα μέσα στον αμβρακικό υπάρχουν και τέτοιες ομάδες, τέτοια κυκλώματα με παράνομη αλλοία που είναι και δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Όντως θέλει πάρα πολλές ώρες, υπομονή, κουράγιο μέσα στο κρύο, προκειμένου ένα καρτέρι, ναι, προκειμένου να υπάρχει ένα καλό αποτέλεσμα. Και υπάρχει. Και υπάρχει. Ακόμα μία πλευρά του ίδιου πολέμου και πάλι με άνισα μέσα. Μέχρι και τη γέφυρα της Λευκάδας στο Ιόνιο φτάνει η αρμοδιότητα του λιμενικού Πρεβέζης εκτός από τον αμβρακικό, όμως θα δώσουν και εδώ τον καλύτερό τους σε αυτό σε βραδινές βάρδιες μέχρι το πρωί κι ας ξέρουν ότι τα κυκλώματα θυμίζουν Λερναία Ύδρα.
πρόσφατα ξεκίνησε περιπολίες στον Αμβρακικό, εκτάκτος και το λιμενικό Λευκάδας, χωρίς όμως να αποδίδει ως μέτρο, καθώς το κύκλωμα ενημερώνεται από πληροφοριοδότες πότε το σκάφος ξεκινά και έτσι όσοι ψαρεύουν παράνομα παίρνουν τα μέτρα τους. Νομίζω ότι γύρισε ένα σκάφος από αυτούς στον κόλπο. Βάλας. Γι' αυτό το λιμενικό Πρέβεζας, που γνωρίζει τόσο καιρό την κατάσταση, ζητά ανεφοδιασμό. Ζητά μια επιπλέον διόπτρα νυχτός και ένα συμβατικό γιοταχή για να μπορεί να παλέψει τους παράνομους στα ίσια και στα σημεία που κρύβονται. Όλος ο Αμβρακικός κόλπος αποτελείται από πολλά ακροτήρια και πολλές παραλίες. Όπου μπορούν να κάτσουν, να κρυφτούν και να δουλέψουν. Και σίγουρα πολλές φορές οι επιχειρήσεις μας στηρίζονται πάνω σε ένα σύστημα πληροφοριών. Γιατί, για παράδειγμα, ακόμα και σε θέσεις που μπορούν να επιλέξουν να είναι κοντά στην ξηρά, από το ραντάρ μπορεί να μην φαίνονται. Και να είναι ένα με την ξηρά ο στόχος, δηλαδή να μην είναι και ξεκάθαρος, και εκείνοι επιλέγουν αντίστοιχα θέσεις. Ακριβώς. Είναι το παιχνίδι γάτο με το ποντίκι. Ακριβώς. Πάντοτε ο ένας προσπαθεί να είναι ένα βήμα παραπάνω από τον άλλο. Πολλές φορές είναι ο υπερβάλλον ζήλος και το φιλότιμο προκειμένου να έχουμε επιτυχίες. Με την ίδια καρδιά παλεύουν και οι επαγγελματίες της Βόνιτσας και με ίδιους ρόλους πλέον όπως το κύκλωμα. Με δικές τους περιπολίες το βράδυ για έλεγχο, με ψαράδες να παρακολουθούν τους λεγόμενους κράχτες που παρακολουθούν το λιμενικό και με το φόβο για τη στιγμή που τα όρια θα χαθούν. Δεν σέβονται κανέναν. Και όταν τους πει και κανένας τίποτα, υπάρχει περίπτωση να το κοπανίσουν κιόλας. Το αίμα ανεβαίνει στο κεφάλι και θολώνει το μυαλό του ανθρώπου. Δεν ξέρει τι να κάνει. Δεν ξέρει. Γιατί παιδεύεται, ταλαιπωρείται για να βγάλει ένα κομμάτι ψωμί για τα παιδιά. Δεν ενδιαφέρει κανείς Ισλάμ, τίποτα. Όπου και να έχουμε απολυτηθεί, πουθενά δεν έχουν πάρει μια απάντηση να πει ρε παιδιά, έχετε δίκιο. Κάτι θα το κάνουμε. Τίποτα, μηδέν. Θα το κοιτάξουμε, θα κάνουμε, θα δείξουμε. Στο θα μένουμε. Ακούνε και στρίβουν δια του ορεύονος. Θα το δηλώσω και στο Κειμεναρχείο και παντού ότι θα πάρω τον νόμο στα χέρια μου. Τόσο πολύ έχω φτάσει. Αγανάκτης. Κι όμως αυτός ο πόλεμος για το λεγόμενο κόκκινο χρυσό του Αμβρακικού έχει ακόμα χειρότερες διαστάσεις, καθώς όπως προκύπτει σε κέρια πόστα εμπλέκονται και αδίστακτοι αλλοδαποί που δεν έχουν χαρτιά και δεν έχουν και τίποτα να χάσουν. Επαγγελματίες της Βόνιτσας έπεσαν πάνω τους με το σκάφος τους σε μία από τις βραδινές περιπολίες τους. Πάμε να δούμε λοιπόν όσα εκτυλίχθηκαν εκείνη τη δύσκολη στιγμή. Πάμε να μπούμε μαζί τους στο σκάφος περιπολίας τη νύχτα και να γνωρίσουμε ποιοι είναι οι ρόλοι των αλλοδαπών στη θάλασσα, αλλά και αμέσως μετά στην αγορά. Πολύ σημαντικές είναι και οι μαρτυρίες όσων υπήρξαν μέλη του κυκλώματος. Πώς έζησαν την παρανομία και πώς κάποιοι ξαφνικά αποφάσισαν να τα παρατήσουν. Μπορεί όμως να τελειώσει αυτός ο πόλεμος? Ποια είναι η εύκολη τροπολογία του νόμου που ζητούν οι επαγγελματίες αλληλείς και πώς απαντάει η κυβέρνηση? Σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί, εδώ σε πρώτο πλάνο. Έχει 3 Αλβανούς στη δούλεψή του. 3 σκάφη, αυτός απλά επιβλέπει. Υπάρχει άλλος, είναι η ελληνογεωργιανή μαφία, άλλο κομμάτι, το έχουμε εδώ. Παρακάτω είναι άλλοι. Δηλαδή...
οι ψαράδες στη Βόνιτσα βγαίνουν σε περιπολία με σκάφος που έχουν γι' αυτόν ακριβώς το λόγο για να αποτρέπουν όσους παρανομούν. Σε τακτά διαστήματα λοιπόν βγαίνουν νύχτα όπως απόψε, ποντάροντας στο ότι οι παράνομοι αλλοίς, βλέποντάς τους να τους πλησιάζουν, θα σταματήσουν και θα απομακρυνθούν για να μην αποκαλυφθούν. Φόβος υπάρχει βέβαια, καθώς κάποιοι παράνομοι, ιδίως αλλοδαποί, μπορεί να απαντήσουν και με όπλα, αλλά και γιατί κάποιοι άλλοι έχουν ήδη αποθρασινθεί και βλέποντάς τους δεν σταματούν, αλλά συνεχίζουν απροκάλυπτα και μάλιστα απαντούν και με απειλές, κάνοντας το κλίμα στον Αμβρακικό εκρηκτικό. Προστατεύουμε το ψωμί μας, την οικογένειά μας. Αύριο δεν θα είμαστε αν συνεχίσει αυτό το πράγμα. Αυτά τα δίχτυα, αυτά είναι 1.500 ευρώ ζημιά. Αγορά και φτιάξτε. Πέρασε σειρώμενη κρέτα από πάνω. Και η ζημιά είναι μόνο στα δίχτυα. Δεν λέμε το αλίευμα που θα έπιανες. Αυτό έμεινε στον αδερφό μου. Μια μήνυση καταγνώστων και τίποτα άλλο. Τι μιλάμε για μεγάλη καταστροφή και του περιβάλλοντος και των ανθρώπων. Και των ανθρώπων, βέβαια. Γιατί εδώ υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πιάσει και 10 φορές τους ίδιους. Δεν τους νοιάζει. Δεν τους νοιάζει. Έχουν πάει στο δημόσιο ταμείο όλοι. Πληρώνουν έναντι, μία δόση, στο δημόσιο ταμείο και τέλος. Χρωστάνε. Θα τα πάρει το κράτος, να μην πούμε πότε, δεκαετία. Είναι μια οργανωμένη μαφία με εμπόρους, πολλοί φοβούνται. Όταν θα έρθεις αντιμέτωπος απέναντι με τους παράνομους. Ναι, φοβούνται γιατί έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους οι οποίοι είναι... Μερικοί είναι και του κοινού ποινικού δικαίου. Βάλανε στη δούλεψή τους Γεωργιανούς, Αλβανούς. Τον φωτογραφίζουμε τώρα και με αυτό που λέμε. Έχει 3 Αλβανούς στη δούλεψή του. 3 σκάφη, αυτός απλά επιβλέπει. Πρέβεζα. Ναι. Για να γραφτεί, ας πούμε, το πρόστιμο σε αυτούς, άμα τους πιάσει κάποιος. Ναι. Υπάρχει άλλος, είναι ελληνογεωργιανή μαφία. Άλλο κομμάτι, το έχουμε εδώ. Παρακάτω είναι άλλοι. Κανείς τους δεν ξεχνά και τη νύχτα που έπεσαν με το σκάφος τους πάνω σε παράνομους, οι οποίοι και πάλι δούλευαν χωρίς φώτα. Υπήρξαν δευτερόλεπτα που πέρασε όλη η ζωή μπροστά από τα μάτια μας, θα πούν. Επειδή όμως αυτός ο εφιάλτης δεν τελειώνει όταν ξυπνάς, αλλά στοιχιώνει το μέλλον μας, συνεχίζουμε τις περιπολίες, γιατί φτάσαμε να μιλάμε με το θάνατο κάθε μέρα σε όλες τις γλώσσες. Είναι Αλβανοί, είναι Πακιστανοί, είναι Ρώσοι, δεν μπορεί να βάλεις με το μυαλό σου. Κάθε καρδιάς καρύδι. Όλες οι εθνικότητες έχουν πέσει στη θάλασσα, λες και είναι η θάλασσα βρακικός γιαούρτ, να τον φάνε μια βραδιά όλοι με όλων. Αυτός ο Αλβανός όμως που δουλεύει μέσα, εγώ δεν ξέρω τι είναι. Οπότε... Τι θα κάνει. Ναι, ή αν έχει φύγει από τις φυλακές στην Αλβανία και δουλεύει εδώ, δεν ξέρω πώς θα συμπεριφερθεί. Είχε τύχει να πέσετε σε κάποιον? Ναι, πέσαμε πάνω σαν. Ναι. Και μας κυνήγησε. Δηλαδή? Το ανάψαμε την προβολέα εμείς. Στην περιπολία τώρα? Ναι. Πέσαμε δίπλα του. Το ανάψαμε την προβολέα, απλώς να γνωρίσουμε το καΐχη ποιο είναι. Και μόλις μας είδε να παράτησε κάτω την τράτα και έπεσε κάτω. Μετά κατάλαβε δεν είναι λιμναρχείο, να μας πω είμαστε λιμναρχείο. Μόλις κατάλαβε δεν είναι λιμναρχείο, μας κυνήγησε. Δηλαδή έβαλε μπροστά τι? Μας κυνήγησε, να άνοιξε φούλους μηχανές, μας κυνήγησε. Βέβαια έμασε πιέσει. Τώρα αν χάλαγε η μηχανή δικιά μας δεν ξέρω τι θα γινόταν. Φυσικά και θα υπάρχουν αντίπεινα αφού μιλάμε για τον κόκκινο χρυσό του Αμβρακικού. Φυσικά μπήκα κι εγώ στο κύκλωμα, θα σου πουν αφοπλιστικά κάποιοι, αφού μιλάμε για κρυφά κέρδη εκατομμυρίων. Όλα όμως άλλαξαν για ορισμένους όταν πάνω στο καΐκι άνοιξαν κάποια στιγμή το φως.
Τι κάναμε το βράδυ για να μην μας βλέπει το λιμεναρχείο, δεν ανάβαμε φως. Αδειάζαμε την τράτα και ό,τι πήδαγε, όπως κάναμε έτσι τη γαρίδα, πήδαγε η γαρίδα, την παίρναμε τάλα στη θάλασσα. Δεν βλέπαμε τι είναι. Έφτανε βραδιά που έβγαζα και 1.000 ευρώ. Σε ένα βράδυ. Σε ένα βράδυ. Και άναψα μια λάμπα και είδα τι γίνεται. Τι είχε βγάλει το εργαλείο αυτό από κάτω. Σουπιά. Η σουπιά δηλαδή αυτή τώρα, να φανταστείτε, ο γόνος της σουπιάς. Τόση. Πήσαμε τον ήχη. Μικρούλα. Μιλάμε για ποσότητα, δεν μιλάμε για μία, δύο. Μιλάμε για ποσότητα. Και όταν το είδα αυτό το πράγμα, όχι μόνο σουπιά, τα πόδι, καλαμάρι. Μικρούλικα. Ναι. Αυτά που δεν είχαν μεγαλώσει. Παίρνω την τράτα, τη βάζω σε ένα τσουβάλι και την έκαψα. Από τότε δεν ξαναπήγα. Σταματήσατε. Και αυτό συνιστώ βέβαια να κάνουν και άλλοι, να ανάψουν φως, να δούνε τι καταστροφή κάνουνε και από μόνοι τους, εγώ πιστεύω, θα σταματήσουν. Γιατί και το λιμεναρχείο δεν μπορεί να τους πιάσει. Αυτό είναι αλήθεια, ναι. Κόβουνε την τάτη λίγο, την έχω. Πόσες τράτες έχω αφήσει. Είναι δύσκολη κατάσταση γιατί και αυτοί οργανώνονται. Πού θα την βρει το λιμεναρχείο, θα εντάξει, θα σε γράψει, δεν είχες ποτέ. Τι έγινε. Και τι έγινε, θα πουν λοιπόν οι παράνομοι. Ακόμα κι αν κληθούν να πληρώσουν και για το παράνομο εργαλείο και όχι μόνο για τα σβηστά φώτα ως συνήθως, το πρόστιμο είναι και πάλι μικρό μπροστά στα μεγάλα κέρδη τους και λίγο για να βαρύνει την όποια ζυγαριά συνείδησης. Με εκστρατεία ευαισθητοποίησης και οικονομικά κίνητρα απαντούν οι τοπικές αρχές, ώστε κάποιοι να το ξανασκεφτούν και να πάψουν να καταπατούν τον νόμο. Μπορούν όμως αυτά μόνο να σταματήσουν ένα κύκλωμα εκατομμυρίων. Σύρματα, παιδιά! We passed up on the stair. We spoke of was and when. Although I wasn't there. He said I was his friend. Σίγουρα ο έλεγχος είναι πάντα έλεγχος. Έτσι. Γνωστά τα αποτελέσματα. Αλλά δεν μπορείς να κυνηγάς και μια ολόκληρη κοινωνία. Μόνο με αστυνομικά μέτρα. Δεν γίνεται. Υπάρχει ήδη σε εξέλιξη πρόγραμμα αξιοποίησης και ανάδειξη των προϊόντων του Αυρακικού. Ναι, και είναι το πρόγραμμα Ανάσα. Ναι. Η Περιφέρεια τρέχει πρόγραμμα με το ΤΕΙ και την Ακαδημία Αθηνών για πιστοποίηση των εχθροποθεμάτων του Αμβρακικού, τα οποία θα πάρουν σήμα ΠΟΠ. Αυτός είναι ο στόχος. Ονομασίας προέλευσης. Ναι. Θα πρέπει να τους κάνουμε συμμάχους για την προστασία του Αμβρακικού. Εάν έτσι και τους βάλουμε απέναντι, δεν πρόκειται ποτέ να κάνουμε τίποτα. Εγώ θα πάω, θα βγάλω ας πούμε 50 ευρώ. Αυτοί δεν θα πάνε για 50, θα πάνε να βγάλουν οπωσδήποτε 1.000, 2.000. Δηλαδή από το βράδυ μέχρι το πρωί να κάνουν αυτό το πράγμα. Είναι το κέρδος που τους κάνει άπλιστους, δεν υπολογίζουν τίποτα. Πρέπει να μπει νόμος, αυστηρότατος νόμος. Γιατί χωρίς τον νόμο, και ο νόμος είναι το όπλο μας. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και να καθίσουμε να φυλάμε τα δίχτυα μας. Αυτοί θα έρθουν πάλι. I spoke into his eyes. I thought you died alone a long, long time ago. I know, not me. I never lost control. Τέτοιους συμμάχους για την προστασία του Αμβρακικού, που να μην μένουν όμως τα λόγια, αναζητούν και οι επαγγελματίες αλληλείς της περιοχής. Για εμάς η θάλασσα είναι η ζωή μας, θα πουν χαρακτηριστικά. Για ποιο λόγο δεν έρχονται οι αρμόδιοι σε ένα τραπέζι διαλόγου? Για ποιο λόγο δεν εξυγχρονίζουν τον νόμο με ποινές ανάλογες με εκείνες για το παράνομο κυνήγι, με επιτόπου κατάσχεση των παράνομων αλλιευτικών εργαλείων, αλλά και τους σκάφους που σίγουρα θα λειτουργούσαν
αποτρεπτικά. Εμείς δεν θα σταματήσουμε να παλεύουμε και μόνοι μας, όμως λύση δεν είναι να υποκαθιστούμε το κράτος. Για τους αρμόδιους υπουργούς είναι μόνο μία τροπολογία. Για εμάς που ζούμε εδώ θα πούν χαρακτηριστικά είναι μια τροπολογία ζωής. Γιατί τον αμβρακικό τον έχουμε δανειστεί από τα παιδιά μας και όπως τους μάθαμε να αγαπούν τη θάλασσα και να τη σέβονται, πρέπει να τους παραδώσουμε κάτι καλύτερο από ό,τι βρήκαμε. I laughed and shook his hand and made my way back home. I searched for home and land. For years and years I roamed. I gazed a gazeless stare at all the millions here. We must have died alone a long, long time ago. Δεν ζητάμε χάρες. Είμαστε ο μόνος κλάδος αυτή τη στιγμή που ζητάμε πάνω στο επάγγελμά μας αυστηροποίηση των ποινών. Είμαστε για παγκόσμιο ρεκόρ εγκίνηση. Ας μας ακούσουν, να μας ακούσει και όλη η Ελλάδα για εικόνα απόγνωσης 1.400 οικογενειών που ζουν από τον κόλπο, που ο κόλπος δεν τους ανήκει, δεν μας ανήκει που κάνουμε αυτή τη δουλειά, ανήκει σε όλους μας, ανήκει στην Ελλάδα, ανήκει στην Ευρώπη, είναι εθνικό πάρκο και έχει αυτή την εικόνα. Εφόσον η Γαρίδα μικρή έχει ελάχιστο εμπορεύσιμο μέγεθος 2 πόντους, το γυμναρχείο δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Μπορεί να υπάρχουν νόμοι, αλλά δεν τηρούνται στην Ελλάδα. Άρα χρειάζεται μια συνολική επανεκτίμηση όλης της κατάστασης. Γιατί η Γαρίδα που φτιάχνουμε με τα δίχτυα είναι από 12 πόντους και πάνω. Από 12 μέχρι 18 οι πιο μεγάλοι που πιάνουμε. Λοιπόν, αυτοί οι κύριοι πιάνουν από τη Γαρίδα που βγάζουν για εμπορεύσιμο είναι από 7-8 μέχρι 10. Και όλο αυτό είναι διακινείται ένα παράνομο κλίμα. Δεν υπάρχουν τιμολόγια, δεν υπάρχουν χαρτιά, τίποτα. Είναι όλα. Δηλαδή και τα 50 και τα 100 κιλά και τα 200 είναι μαύρα, να το πούμε έτσι. Μαύρα, είναι όλα μαύρα. Τα χρήματα που κυκλοφορούν είναι από όλα αυτά. Διακίνηση μαύρου χρήματος γίνεται. Και έτσι η καταστροφή δεν μένει μόνο στο βυθό του Αμβρακικού, που είναι από τους σημαντικότερους υγροβιότοπους της χώρας μας, αλλά απλώνεται και στην αγορά με τα παράνομα λιεύματα εκατομμυρίων χωρίς τιμολόγια να νομιμοποιούνται με την ανοχή του νόμου και να πλουτίζουν κάθε κρίκο της αλυσίδας σε βάρος όλων μας. Υπάρχουν πάρα πολλοί αλλοδαποί, οι οποίοι πιστεύω ότι είναι και το 80% της παρανομίας. Τελικά. Αυτοί θα μπορούσαν να συνετιστούν, όπως λέτε, με μια σύσταση? Αυτή σίγουρα όχι. Πιάστηκες μία φορά. Θα μπορούσε να υπάρχει ποινή κατευθείαν 6 μήνες δεμένο το καίκι σου. Το σκάφος σου. Τελείωσε. Το έκανες δεύτερη φορά, σου πάρουν την άδεια. Όπως συμβαίνει με τους κυνηγούς. Εάν σε πιάσει σε καιρό απογόρευσης, σου παίρνουν το αυτοκίνητο, το όπλο, το θύραμα και ακολουθεί δικαστήριο. Γιατί είναι διαφορετικά? Τι ζητάνε ακριβώς και εμείς. Απλά πράγματα. Μα δεν ζητάμε τίποτα. Δεν ζητάμε κάτι το ιδιαίτερο. Που το κυνήγι είναι απλό χόμπι. Ενώ εδώ είναι ολόκληρο επάγγελμα. Εδώ είναι. Ζουν οικογένεια. Είναι διαχωριστικό επάγγελμα. Πώς τίποτα. Και το ζητάμε και οι 700 και τα 700 επαγγελματικά σκάφη του Αμβρακικού. Εκτός των παρανόμων βασικά που το τρέμουν. Ο Υπουργός Ναυτιλίας εξήρε τον αγώνα του λιμενικού Πρεβέζης και την καλή συνεργασία με τους επαγγελματίες αλληλείς και αναγνώρισε την ανάγκη ενίσχυσης του λιμενικού στόλου και της νομοθεσίας. Κύριε Αντωνοπούλου, συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας να κάνετε αυτό το ρεπορτάζ. Ο Αμβρακικός κόλπος πράγματι είναι μια περιοχή φυσικού κάλους που πρέπει να προστατευτεί. Μια ευνομούμενη πολιτεία πρέπει να εξασφαλίζει μακρόχρονα ωφέλη για όλους. Αυτή είναι και η στόχη του Υπουργείου και νομίζω σε αυτή την κατεύθυνση θα εντατικοποιηθούν οι προσπάθειές μας. Θα υλοποιηθεί εντός του καλοκαιριού
η ενίσχυση με ένα ακόμα σκάφος, με ένα πλωτό μέσο των τοπικών λιμενικών αρχών της περιοχής. Θα είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και αυτό θα δώσει ακόμα μεγαλύτερες δυνατότητες. Το λιμενικό σώμα και το λιμεναρχείο Πρέβεζας και οι λιμενικές αρχές της περιοχής καταβάλουν πολύ συστηματικές προσπάθειες. Με την ευκαιρία θέλω να τους συγχαρώ και να τους ενθαρρύνω να συνεχίσουν να προσφέρουν τόσο σημαντική προσφορά στο κοινωνικό σύνολο. Τώρα υπάρχει ένα ζήτημα θεσμικού πλαισίου, γενικότερο αλλά και ως προς τις ποινές. Βεβαίως. Το μελετάμε, θα οργανώσουμε ακόμα καλύτερα αυτές τις παρεμβάσεις. Οι ίδιοι οι επαγγελματίες αλείς εκεί και οι λιμενικοί θα πούν ότι στην περίπτωση που πιαστεί κάποιος, αυτή τη στιγμή θα πληρώσει ένα πρόστιμο το οποίο ουσιαστικά από τα κέρδη που έχει το έχει ήδη βγάλει. Οπότε δεν λειτουργεί αποτρεπτικά. Μπορεί να είναι πιο αποτελεσματική μια ποινή αφαίρεση της αδείας, μπορεί να είναι άλλες ποινές και όχι μόνο το χρηματικό πρόστιμο. Και αυτό θα δείτε, αυτό λέτε. Όλα αυτά πρέπει να λειτουργούν συνδυαστικά. Το δεύτερο σκάφος που εξήγηλε ο Υπουργός το περιμένουν στο λιμενικό Πρέβεζας γιατί θα συμβάλλει στον αγώνα τους, όπως και ο απλός ανεφοδιασμός που ζητούν με την επιπλέον διόπτρα νικτός και το συμβατικό γιοταχή που θα τους βοηθήσουν να κυνηγήσουν τους παράνομους και να εφαρμόσουν ακόμα καλύτερα τον νόμο. Θα μπορούσαν να μην προσπαθούν πέρα από τα προβλεπόμενα, σηκώνοντας τα χέρια ψηλά λόγω της απίστευτης δυσκολίας της κατάστασης που ξέρουν τελικά μόνο όσοι ζουν τη μαφία του αμβρακικού. Όμως δεν το κάνουν και χάρη στον προσωπικό αγώνα λιμενικών όπως ο Γιώργος και ο Φώτης, χάρη στο δικό τους φιλότιμο και την καρδιά, υπάρχουν αποτελέσματα και συλλήψεις, χωρίς όμως να προβλέπονται ακόμα οι αυστηρές ποινές που θα αναλογούσαν σε τέτοιους εγκληματίες όπως η κατάσχεση άδειας και σκάφους. Μια πρόσφατη απάντηση μάλιστα επ' αυτού από το Υπουργείο Ναυτιλίας προς τους αλλιευτικούς συλλόγους θύμισε κάτι από τα παλιά, γιατί και πάλι έριξε το γνωστό ελληνικό μπαλάκι ευθύνης, αυτή τη φορά στο νέο Υπουργείο Παραγωγικής Ανασυγκρότησης του κυρίου Λαφαζάνη. Τη στιγμή που χιλιάδες επαγγελματίες και κάτοικοι της περιοχής ζητούν ομοψυχία και κοινή τροπολογία των συναρμόδιων υπουργείων όπως προβλέπεται και όχι άλλα μπαλάκια ευθυνών που και οι ίδιοι υπουργοί καταδίκαζαν όταν ήταν αντιπολίτευση. Έστω και την ίστατη στιγμή πάντως ελπίζουν ότι οι υπουργοί θα συνεργαστούν επιτέλους για μια απλή τροπολογία αυστηροποίησης ποινών που θα δώσει ανάσα ζωής, ελπίδα και όραμα σε κάθε τίμιο επαγγελματία και για μια συνολική λύση στον αμβρακικό, ώστε να πάψουν τα 2 μέτρα και 2 σταθμά που ισχύουν αυτή τη στιγμή για πολλούς παραβάτες όπως τις ιχθυοκαλλιέργειες ή στον ανύπαρκτο βιολογικό καθαρισμό κτηνοτροφικών μονάδων της περιοχής, ώστε ο νόμος να εφαρμόζεται και να μην εξακολουθούν επιτίδιοι να πλουτίζουν σε βάρος όλων μας. Με τα πλούτια όλα παρνιέται ένας φτωχός. Τα τέτοια στα όνειρα που μοιράζεται ο τρελός. Είμαι σαν έρωτας κρυφός και ζηλευτός. Είμαι βροχή και δεν είμαι κανενός. Όταν ξέρουν οι λιμενικοί ότι θα πιάσουν ένα σκάφος και αυτό το σκάφος θα σταματήσει να ψαρεύει παράνομα για 1 με 2 χρόνια, δεν θα σταματήσει μόνο αυτό το σκάφος το ένα. Θα υπάρξει συμμόρφωση αυτού του συγκεκριμένου που έκανε την παράβαση και θα λειτουργήσει και αποτρεπτικά για τους υπόλοιπους. Γιατί εμείς περιμένουμε να ζήσουμε τον αμβρακικό. Και καλό είναι κάποια στιγμή να αφήσουμε κάτι καλύτερο στα παιδιά μας από αυτό το οποίο πήραμε εμείς. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από το καλός αγωνίζεσαι. Όταν αγωνίζεσαι και αγωνίζεσαι καλός, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Φόβος και ερώτημα βουίζουν στα μελίγια μου, μουρμούριστα και μόνιμα. Τόλμημα η ανάσα μου στα όνειρα, τα επόμενα μια ψυχα λογικής. Στυλώνει τα πρόσμενα κι όλο το υπόλοιπο αέρας και ψυχάλα. Με τα ηλιοφέγγαρα ξοπίσω μου φευγάλα. Δεν θα με πιάσουν, η κητήρα μου το ξέρει. Είμαι βροχή, σύννεφο, βουή και αγριοκαίρι. Έτσι πετώ και τραγουδώ, στο χώμα πέφτω και χτυπώ. Παρά τον πόνο μου ανασένω και γελώ. Με τα πλούτια όλα παρνιέται ένας φτωχός. Τα τέτοια στα όνειρα που μοιράζεται ο τρελός. Είμαι σαν έρωτας κρυφός και ζηλευτός. Είμαι βροχή και δεν είμαι κανενός. Πάντα πίστευα και δεν έχω πάψει να πιστεύω ότι ο Έλληνας έχει κάτι εξαιρετικό μέσα του. Κάνει μεγάλα λάθη, αλλά μπορεί και τα διορθώνει έστω και την τελευταία στιγμή. Και τώρα στο παραπέντε
Τώρα, στο παραπέντε. Και τώρα, ναι. Στο παραπέντε που είναι έτοιμος για κατάρρευση ο αμβραγικός, με μια τέτοια τροπολογία. Μπορεί να σωθεί. Μπορεί να σωθεί. Θέλουμε να μπορούμε να κάνουμε όνειρα ξανά. Να έχουμε αυτό το δικαίωμα, αυτό λέτε. Αυτό θέλουμε. Θέλουμε να υπάρχει συνέχεια. Η πολιτεία πρέπει να δώσει τη λύση. Αυτό λέτε. Να λύσει τα χέρια στους ανθρώπους που επιβάλλουν τον νόμο, που είναι και το όπλο μας, των υπόλοιπων νόμιμων που θέλουμε να παραμείνουμε στο επάγγελμα και να το αφήσουμε στη συνέχεια. Θέλετε να το παλέψετε? Βέβαια θα το παλέψουμε. Φόβος στα γόνατα γυρτός. Δίνω πλήρωτη κατάρα που αφήνει ο εχθρός. Μαγιά σπαρμένα στη νύχτα σαν το φως. Και ευτυχώς δεν είμαι κανενός. Αυτό το τίποτα για κάποιους είναι για εμάς τα πάντα, θα πούν. Είναι η θάλασσα στην οποία μεγαλώσαμε όπως τώρα μεγαλώνουν τα παιδιά μας. Με άγρια ομορφιά, ζωή και ελευθερία που αγαπάμε, σεβόμαστε και πάντα θα υπερασπίζουμε απέναντι σε όσους μας τη στερούν. Χωρίς παρακάλια κι ούτε το φόβο για γύρα. Ψάχνω ένα κύμα αφού στα ψέματα παράγυρα. Και από τα διάβατα ένα καλώς όρισες. Εκεί που αφήνουν τη συγνώμη τους κυφώνησες. Γι' αυτό δεν θα πάψουμε να αγνοούμε αυτό το έγκλημα. Περιμένουμε να τηρήσουν όσα υποσχέθηκαν και αν θέλουν να έρθουν μαζί μας ένα βράδυ για να δουν πώς ο θάνατος μπορεί να συμβαίνει εν ζωή. Κι αν απόρρισες, φέρε στο νου μια γύρα. Το παρελθόν μου έχω βάψει με πορφύρα. Κι αν μοιάζει μέμα, μισή τρόπη δική σου. Στα σκιερά δεν αντέχει ακόμα η μπόρεσή σου. Καταδικάζουν τον αμβρακικό με αδιαφορία μέχρι τώρα, ενώ δεν τους ανήκει. Όπως δεν ανήκει ούτε και στους παράνομους που θέλουν να επιβάλλουν το δικό τους νόμο. Ο αμβρακικός δεν ανήκει ούτε και σε μας που προσπαθούμε να ζήσουμε νόμιμα από αυτόν. Ανήκει στα παιδιά μας και δεν θα σταματήσουμε να παλεύουμε γι' αυτό. Αυτά είναι τα δικά μας πλούτη και αυτός είναι ο αμβρακικός και ευτυχώς δεν είναι κανενός. Σύρε μαζί μου και στα όμορφα αφήσου. Χρόνε αφέντη, εγώ δεν είμαι βουλευτή σου. Είμαι σαν έρωτας κρυφός και ζηλευτός. Είμαι βροχή και δεν είμαι κανενός. Ο Σαράς που κατήγγειλε τους παράνομους, του κάψαν το σκάφος του και αλλονού το σπάσαν την γανή. Έχουν φτάσει μέχρι 258 κιλά γαρίδα μέσα σε μια βραδιά. Ξεπερνάνε τα 2 εκατομμύρια το μήνα. Με πρόχειρους υπολογισμούς. Που ο κόλπος δεν τους ανήκει, δεν μας ανήκει που τι κάνουμε αυτή τη δουλειά, ανήκει σε όλους μας, ανήκει στην Ελλάδα. Να ανάψουνε φως, να δούνε τι καταστροφή κάνουνε. Είναι το κέρδος που τους κάνει άπλιστους. Πρέπει να μπει νόμος, αυστηρότατος νόμος. Όταν εγώ θα πρέπει να ζήσω την οικογένειά μου από εδώ μέσα, εν μέρη, δεν μπορώ να κάνω και το χωροφύλακα. Είμαστε μόνο σύλλογος που κάνει αυτή τη δουλειά. Με δικό σας σκάφος. Ή φοβούνται ή δωροδοκούνται. Πολλές φορές είναι ο υπερβάλλον ζήλος και το φιλότιμο προκειμένου να έχουμε επιτυχίες. Το μόνο πράγμα που φοβάμαι πραγματικά στη ζωή μου, πέρα από το Θεό, είναι το να μην έχω να ταΐσω τα παιδιά μου. Και στη θάλασσα στίβος είναι, γιατί είναι αγώνα ζωής εδώ. Όταν αγωνίζεσαι και αγωνίζεσαι καλός, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Με τα πλούτια όλα παρνιέται ένας φτωχός. Τα τέτοια στα όνειρα που μοίραζε το τρελός. Είμαι σαν έρωτας κρυφός και ζηλευτός. Είμαι βροχή και δεν είμαι κανενός. Είμαι σαν φόβος στα γόνατα γυρτός. Δίνω πλήρωτη κατάρα που αφήνει ο εχθρός. Μαγιά σπαρμένα στη νύχτα σαν το φως. Και ευτυχώς δεν είμαι κανενός. Πολιτική και έγκλημα είναι κύκλοι εφαπτώμενοι, θα πούν πολλοί, για τις ευθύνες και παραλήψεις των πολιτικών ηγεσιών κατά καιρούς και στο θέμα του αμβρακικού, με αποτέλεσμα η καταστροφή να είναι εξίσου μεγάλη από το ίδιο το έγκλημα και από την πολιτική αδιαφορία μέχρι τώρα. Σκηνές που θυμίζουν αστυνομική ταινία είναι, όπως είδαμε, η σκληρή πραγματικότητα που αντιμετωπίζουν μέχρι και σήμερα οι επαγγελματίες αλληλείς, αλλά και το λιμενικό Πρεβέζης στην άνηση μάχη που δίνει με τα παράνομα κυκλώματα, σημειώνοντας παρόλα αυτά πολλές επιτυχίες. Η απουσία, θα πούν, επαρκούς νομοθεσίας μέχρι τώρα έκανε τους παράνομους να επιβάλλουν το δικό τους νόμο και μένει να δούμε πόσο γρήγορα θα καλυφθεί το κενό αυτό στο θεσμικό πλαίσιο, ώστε να υπάρξουν ποινές που πραγματικά θα λειτουργούν αποτρεπτικά. Σίγουρα η ενίσχυση του λιμενικού Πρεβέζης με ακόμα ένα σκάφος που εξήγηλε ο Υπουργός Ναυτιλίας θα συμβάλλει πολύ στην προσπάθειά τους.
Όμως μιλάμε για ένα κύκλο παρανόμων που ανοίγει συνεχώς, με τεράστια κέρδη που δύσκολα θα μπορούσαν να φρενάρουν ακόμα και νέα, πιο τσουχτερά πρόστιμα, κάνοντας έτσι το έργο των αρχών ακόμα πιο δύσκολο. Γι' αυτό θα πρέπει να υπάρξει εξυγχρονισμός του θεσμικού πλαισίου με ποινές που τουλάχιστον να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και να φτάνουν μέχρι και την αφαίρεση της άδειας όπως ζητούν οι επαγγελματίες αλληλείς. Και αυτό μπορεί να γίνει με μια απλή τροπολογία, ώστε και ο αγώνας των λιμενικών που παλεύουν ενάντια στην παρανομία να πιάνει τόπο και ακόμα περισσότερο η ψυχή που δίνουν σε αυτό το έργο. Δεν θα πάψουν να το κάνουν γιατί το εννοούν. Αλλά αν το εννοούσαμε όλοι με τον ίδιο τρόπο, τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή και ως τότε να είστε καλά, καλό ξημέρωμα και καλή εβδομάδα.